Γεια σας μαγικοί μας φίλοι, καλώς ήρθατε και σήμερα στη δική μας μικρή γωνίτσα για τη φαντασία. Πώς σας βρίσκουμε σήμερα, ελπίζω να είστε όλοι εκεί έξω καλά. Όσοι είστε για πρώτη φορά στην δική μας όμορφη παρέα, κάντε subscribe, καλώς ήρθατε. Έχουμε να κάνουμε πολλά και σήμερα. Τα Χριστούγεννα πλησιάζουν και είναι η Advent Calendar εποχή. Η αντίστροφη μέτρηση έχει ήδη ξεκινήσει. Έχω ήδη μοιραστεί ημερολόγια αντίστροφης μέτρησης μαζί σας και είναι ένα ακόμη βίντεο με ημερολόγιο αντίστροφης μέτρησης, όπως έχετε διαβάσει ήδη στον τίτλο εσείς βέβαια. Εγώ σήμερα θα ανοίξω ένα ακόμη ημερολόγιο αντίστροφης μέτρησης ή μάλλον όχι ένα. Αφήνω κάτω το μαγικό μου ραβδί γιατί σήμερα τα χέρια μου θα είναι γεμάτα. Γεμάτα με χριστουγεννιάτικη μαγεία. Όχι ένα, αλλά δύο ημερολόγια αντιστροφής μέτρησης ταυτόχρονα θα ανοιχτούν σήμερα για όλους εμάς στην ωραία μας παρέα. Γιατί δεν ξέρω, αποφάσισα να τα ανοίξω μαζί. Θα δούμε αν πάει καλά αυτό. Ναι, είναι εκεί, ξέρεις, που δεν σου φτάνει μόνο να ανοίγεις ένα και τα ανοίγεις δύο μαζί. Ναι, δεν φτάνει που ανοίγω τόσα ημερολόγια αντιστροφής μέτρησης μέσα σε λίγη ώρα. Όλες τις πορτούλες, ενώ κανονικά πρέπει να ανοίγεις μία πόρτα την ημέρα. Αλλά όχι, εμείς θα κάνουμε βίντεο για να τα δείτε όλοι εσείς και να διαλέξετε και ποιο θα πάρετε για εσάς ή τους αγαπημένους σας φέτος τα Χριστούγεννα. Αυτά τα δύο είναι δύο πολύ οικονομικά Advent Calendars, 10-12 ευρώ κάπου εκεί από το Sinsay και νομίζω ότι μπορεί και να αξίζουν, γιατί ένα άλλο που άνοιξα Sinsay άξιζε πάρα πολύ για την τιμή που είχε, οπότε θέλω να δω και αυτά τα δύο. Πήρα δύο για να ανοίξω εδώ μαζί σας σήμερα, γιατί το ένα είναι σαν αυτό περίπου που είχαμε ανοίξει, αλλά όχι. Ναι, θα σας πω. Και το άλλο είναι παιδικό. Αυτό είναι ένα παιδικό ημερολόγιο αντιστροφής μέτρησης και αυτό είναι ένα ενηλίκων. Το παιδικό έχει μέσα κάτι σαν παιχνιδάκια, αλλά δεν είμαι σίγουρη για το τι έχει μέσα. Και έτσι αποφάσισα να το ανοίξω ταυτόχρονα το παιδικό μαζί με αυτό εδώ, που είναι, αυτό ξέρω τι είναι, αυτό εδώ έχει μέσα αξεσουάρ, γυναικεία αξεσουάρ, τέλος πάντων βραχιολάκια, δαχτυλιδάκια και σκουλαρικάκια, αλλά με χριστουγεννιάτικα σχέδια. Είναι το χριστουγεννιάτικο, η χριστουγεννιάτικη εκδοχή των κοσμημάτων του Sinsay. Οπότε άφησα τα αυτιά μου χωρίς σκουλαρίκια σήμερα, μήπως βάλουμε κανένα ζευγαράκι από αυτά να νιώσουμε λίγο πιο γιορτινά. Ταυτόχρονα όμως θα ανοίγουμε και αυτό για τους πιο μικρούς φίλους για να δούμε τι έχει, γιατί κάνει μόνο 10 ευρώ και είναι αρκετά βαρύ. Αυτό είναι πιο ελαφρύ, φανταστείτε. Αλλά εντάξει, αυτό θα μου πεις έχει μέσα δαχτυλιδάκια και ψευτό σκουλαρικάκι. Αυτό είπαν ότι έχει κάτι παιχνιδάκια. Τι παιχνιδάκια τώρα δεν ξέρω. Θα τα δούμε και τα δύο μαζί σήμερα εδώ για εσάς. Οπότε και οι μικροί και οι μεγάλοι χωράνε σε αυτό το βίντεο, όπως πάντα στα βίντεό μας. Δεν έχουν ηλικία τα βίντεό μας. Καλώς ήρθατε λοιπόν και σήμερα. Ήρθε η στιγμή, ήρθε η ώρα να δω πώς θα το κάνω αυτό. Θα ανοίγω τον αριθμό 1 από το ένα, τον αριθμό 1 και από το άλλο. Νομίζω θα τα καταφέρουμε σιγά σιγά, δεν ξέρω. Θα δούμε. Πηγαίνετε να δείτε και τα άλλα βίντεο μας με Advent Calendars που έχουν ήδη ανέβει στο κανάλι μας, αν δεν τα έχετε δει ήδη. Γιατί εγώ ξετρελαίνομαι. Δεν ξέρω πότε θα σταματήσω. Δηλαδή θα περάσουν τα Χριστούγεννα και εγώ ακόμη θα ανοίγω Advent Calendars. Ναι, τέτοιο πρόβλημα. Άπλωσα μπροστά μου τα δύο ημερολόγια και είμαι έτοιμη να ξεκινήσω. Οι αριθμοί είναι μπερδεμένοι, ελπίζω να τους βρούμε εύκολα. Θα ξεκινάω από το ημερολόγιο με τα αξεσουάρ, τα χριστουγεννιάτικα του Sinsay. Ανοίγω το νούμερο 1 από το πρώτο ημερολόγιο. Για να δούμε πώς θα ξεκινήσει αυτό το βίντεο. Μισό λεπτό, cut τώρα. Time out. Τα ημερολόγια αυτά, θέλω λίγο να το δείτε και εδώ. Βλέπετε ότι έχει πέσει το πραγματάκι και εδώ έχει ζελοφάν. Έβαλαν οι άνθρωποι ζελοφάν για να τα καταφέρουν να τα έχουν στη θέση του τα πραγματάκια, αλλά αυτό δεν μας βοήθησε, οπότε εγώ τώρα κάνω κάτι στο βίντεο, ανοίγω το ζελοφάν και επανέρχομαι για να δούμε την ησυχία μας στο Advent Calendar. Επέστρεψα λοιπόν, έβγαλα το ζελοφάν από τα κουτάκια, να μην τα ανοίγω ένα-ένα και είμαι έτοιμη να δείξω επιτέλους το νούμερο 1, γιατί κάποια πράγματα είχαν φύγει από τις θέσεις τους. Προσπάθησα να μην σπολάρω τον εαυτό μου και νομίζω είμαι έτοιμη πια. Το νούμερο 1, επιτέλους, το νούμερο 1 μας έχει μέσα. Αχ, αυτό είναι υπέροχο ξεκίνημα, τι τέλειο. Τι ωραία σκουλαρίκια. Ένα ζευγάρι σκουλαρίκια με χιονονυφάδες χρυσές. Να σου πω κάτι, θα τα φορέσω αμέσως. Έχουν και διπλό κουμπωμά και με σιλικόνη. Έχει δύο κουμπώματα, και σιλικονένιο και μεταλλικό. Ανάλογα, θα βάλω μόνο το ένα φυσικά. Το
Το άλλο θα το αφήσω εκεί. Ορίστε, έβαλα τα γιορτινά μου σκουλαρίκια. Γεια σας, τι κάνετε, σας αρέσουν τα σκουλαρίκια μου, χιονονιφάδες, χρυσές, κρεμαστά. Πάμε να ανοίξουμε το νούμερο 1 από το παιδικό ημερολόγιο. Για να το βρούμε. Να το, είναι εδώ στην άκρη. Το ανοίγω. Αχ, αυτό στο παιδικό ημερολόγιο δεν έχει αυτάκι για να ανοίξει όπως έχει το άλλο. Τι γίνεται, έλα, πάει προς τα μέσα. Αυτό το τσαλακώνω. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Πλάκα κάνει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα είναι ένας τρικεράτοπας κίτρινος, πολύ αειδιαστικός. Μισό λεπτό να σας το δείξω. Χαμένα. Λοιπόν, είναι από αυτά τα πράγματα, δεν ξέρω, κολλάει στον τοίχο, θα το πετάξω να δω αν κολλάει. Είναι από αυτά τα... Αχ, μου πέσε. Μου το δίνεις, ευχαριστώ. Ναι, είναι ένας κίτρινος τρικεράτοπας. Είναι από αυτά που νομίζω μπορείς να το κάνεις και για αγχολητικό ίσως. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι κολλάει στον τοίχο, όχι. Κάτσε να το πετάξω μία να δω. Περίμενε. Μην πάει στην κάμερα, ετοιμαστείτε, σας έρχεται. Όχι, δεν κολλάει στον τοίχο. Ελπίζω να μην είναι όλο το Advent Calendar με τέτοια πράγματα. Εντάξει. Πάμε στο νούμερο 2 του Advent Calendar με τα αξεσουάρ. Νούμερο 2. Πού είναι. Να το, είναι εδώ πάνω. Για να το ανοίξουμε. Νούμερο 2. Οκ, τι έχει μέσα, για να το δω. Αχ, το καλό που είναι. Βραχιόλι είναι η κολλιέ. Είναι βραχιόλι, πάρα πολύ όμορφο, με ένα μικροσκοπικό διακριτικό δεντράκι χριστουγεννιάτικο. Τι ωραίο! Αυτά που άνοιξα στο άλλο Advent Calendar, που μπορείτε να δείτε ήδη το βίντεο, θα τα βάζω όλο το χρόνο. Αυτά εδώ είναι πανέμορφα και διακριτικά αξεσουάρ μέχρι τώρα που μπορείς να φορέσεις στις γιορτές. Έτσι κι αλλιώς. Συνήθως αυτά είναι κάπως ευτελή προϊόντα και δεν μπορείς να τα βάλεις και του χρόνου τα Χριστούγεννα. Δεν ξέρω δηλαδή αν κρατήσουν, αλλά υποθέτω ότι μόνο με φέτος τα Χριστούγεννα θα κρατήσουν, να τα φορέσουν, μετά θα χαλάσουν. Θεωρώ, δεν ξέρω. Το νούμερο 2 από το παιδικό ημερολόγιο έχει το εξής πραγματάκι μέσα. Για να δούμε τι έχει μέσα στο νούμερο 2. Πες μου ότι είναι ένα ημερολόγιο, είναι ένα ψάρι. Είναι ένα ψάρι και είναι το ίδιο πράγμα. Αυτό είναι ένα ημερολόγιο από χλαπάτσες. Ποιος το σκέφτηκε αυτό? Δεν μου έφτανε το ημερολόγιο με τα μπρελόκ. Έπρεπε τώρα να έχω και ένα ημερολόγιο με χλαπάτσες. Σταματήστε να κάνετε κακά Advent Calendars. Απογοητεύτηκα. Φύλαξε εκεί το ψάρι και πάμε για το επόμενο. Πάμε στο νούμερο 3. Νούμερο 3 από τα μπιζού. Έχω διχαστεί μέσα μου. Το ένα ημερολόγιο με ενθουσιάζει και το άλλο με έχει απογοητεύσει απίστευτα. Λοιπόν, νούμερο 3. Τι έχει μέσα? Όχι, δεν βλέπω τίποτα. Νούμερο 3. Τι είναι αυτό? Είναι το ίδιο ακριβώς σε κολλιέ. Παρακαλώ. Το ίδιο. Το δεντράκι που ανοίξαμε με το βραχιόλι το έχει και σε κολλιεδάκι. Πάρα πολύ όμορφο, μου αρέσει πάρα πολύ. Στο νούμερο 3. Και στο νούμερο 3 του παιδικού ημερολογίου έχουμε, να το. Για να δούμε. Μια πολική αρκούδα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, θα κάνω μια συλλογή από χλαπατσοζωάκια. Τέλειο. Αυτό πρέπει να μεγαλώσει το παιδί μου για να του το δώσω. Δεν μπορώ να του το δώσω τώρα που είναι μωρό. Απογορεύεται. Χλαπατσοζωάκια λοιπόν. Πείτε μου, η πιο μικρή της παρέας θα σας άρεσε ένα τέτοιο ημερολόγιο? Γιατί η δική μου γνώμη είναι αυτή που είναι. Αλλά ποια είμαι εγώ τέλος πάντων για να μετράει μόνο η δική μου γνώμη? Πείτε μου και τη δική σας άποψη. Μπορεί σε κάποιον εκεί έξω να αρέσει πάρα πολύ αυτό το ημερολόγιο. Τι να πω? Που έχει όλο χλαπατσοζωάκια μέσα. Πάμε στο νούμερο 4. Νούμερο 4 για τα μπιζού μας. Νούμερο 4, πού είσαι νούμερο 4? Εδώ είμαστε. Ανοίγουμε το νούμερο 4 και βγάζουμε. Wow! Τέλειο αυτό, το φορέσω. Είναι τέλειο. Δείτε το. Πείτε μου ότι δεν ενθουσιάζεστε όπως εγώ αυτή τη στιγμή. Δεν είχα τέτοια, είναι σκουλαρικάκια, μπισκοτούλιδες. Ναι, άκρος χριστουγεννιάτικο, μου αρέσουν πάρα πολύ διακριτικά πάνω στο αυτί, αυτά φοράω περισσότερο. Η αλήθεια είναι, οπότε αυτό με ξετρελαίνει. Κοιτάξτε, τα αξεσουάρ τα χριστουγεννιάτικα πολλές φορές είναι λίγο too much, όμως αυτά είναι κομπλέ. Πάμε για το νούμερο 4 του παιδικού ημερολογίου και είναι εδώ ακριβώς. Για να δούμε.
Οπαλάκια, τι έχει μέσα? Α, να και ένα λαγουδάκι. Λοιπόν, όλο αυτό το ημερολόγιο έχει χλαπάτσο ζωάκια και αυτό είναι ένα λαγουδάκι, πολύ όμορφο. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Νούμερο 5 από το ημερολόγιο αντιστροφής μέτρησης, ένα μικρό πορτάκι, για να δούμε. Α, τι είναι αυτό? Ένα δαχτυλίδι με ένα ελάφι επάνω. Τι λες τώρα, δαχτυλίδι με ελάφι? Αλήθεια, αυτό δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Έχετε ξαναδεί εσείς δαχτυλίδι με ελάφι? Ένα δαχτυλίδι με ελάφι, στα αλήθεια. Τέλειο. Θέλω να δω τι ζωάκι θα έχει το νούμερο 5 του ημερολογίου με τα squishy toys. Νούμερο 5 και έχει μέσα ένα δεινόσαυρο. Ένα δεινόσαυρακό, στο νούμερο 5. Για να δούμε το νούμερο 6. Νούμερο 6 του ημερολογίου με τα αξεσουάρ. Ανοίγουμε το νούμερο 6 και έχει μέσα. Αυτό δεν μου αρέσει και πάρα πολύ, μου αρέσει. Για να δω. Α, όχι, εντάξει, καλό είναι. Α, είναι ένα κολιεδάκι με τα σκουλαρικάκια του. Α, μια χαρά. Πολύ κομπλέ. Διακριτικό, εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα απλό στρασάκι, κόκκινο. Μια χαρά. Νούμερο 6 του παιδικού ημερολογίου. Εδώ είμαστε. Ανοίγουμε αυτό το πορτάκι για να δούμε τι ζωάκι έχουμε τώρα. Έχει αρχίσει και μ' αρέσει και αυτό. Για να δω. Φουξία είναι αυτό. Τι είναι? Α, τι είναι αυτό? Σκατζόχυρος είναι. Καλά, τα έχω παίξει τελείως. Νιώθω λίγο μαγικά τώρα, εντάξει, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα αξεσουάρ που ανοίγω. Τα παιχνιδάκια αυτά είναι τελείως παλαβά, τελείως κουλά θα έλεγα. Αλλά είναι ζωάκι και μπορώ αργότερα να τα δώσω στο παιδάκι μου να τα κάνει συλλογή, ξέρω εγώ. Πάμε στο νούμερο 7. Νούμερο 7 του ημερολογίου με τα αξεσουάρ. Ημέρα νούμερο 7 και τι θα παίρναμε την 7η μέρα του Δεκεμβρίου? Υπερπαραγωγή, κάτσε, αυτό δεν μου πολύ αρέσει. Περίμενε. Ναι, καμπανάκια, δεντράκια, χαμός γίνεται σε αυτά τα σκουλαρίκια. Είναι καλοφτιαγμένα βέβαια, αλλά δείτε πόσο μακρύ είναι, το βλέπετε. Φτάνει μέχρι εδώ κάτω. Μέχρι κάτω φτάνει, είναι πάρα πολύ μακρύ, έχει 2 κουδουνάκια και ένα δεντράκι. Θα μπορούσα ίσως σε κάποιο πολύ τρελό χριστουγεννιάτικο πάρτι να βάλω το ένα, να κρέμεται εκεί ένα χριστουγεννιάτικο δεντράκι. Γιατί όχι. Και πάμε στο νούμερο 7 του παιδικού ημερολογίου. Το νούμερο 7 που είναι, να το. Νούμερο 7 και φύγαμε για να δούμε τι έχουμε εδώ. Α, ένας γαλάζιος σκατζόχυρος αυτή τη φορά. Έχουμε και φούξια και γαλάζιο σκατζόχυρο τώρα. Ελπίζω να τα πετυχαίνω τα ζωάκια. Κοίτα πώς είναι, κοίτα. Παλαβό, τελείως παλαβό ημερολόγιο αυτό. Πάμε στο νούμερο 8. Πού είναι το 8, πού είναι. Βλέπετε εδώ σε αυτό έχει αυτά τα αυτάκια που το κάνουν να ανοίγει πιο εύκολα. Το άλλο, α, τι είναι αυτό? Τέλειο, βραγιολάκι με τον μπισκοντούλι, καλό που είναι. Μ' αρέσει. Είναι πολύ μικρούλια, τα βλέπετε. Είναι διακριτικό. Τέλεια βραγιολάκι αυτά, μαζί με το ρολόι, ξέρεις, να τα βάζεις. Ταιριάζουν πολύ ωραία. Και στο νούμερο 8 του παιδικού ημερολογίου, για να δούμε τι είναι αυτό. Α, ένα ακόμη λαγουδάκι. Κάτσε, μην μου βάζεις και τα ίδια. Α, όλα κι όλα. Δεν φτάνει που είναι ένα ημερολόγιο που έχει όλο το ίδιο πράγμα, απλά φτιάχνεις τη φάρμα σου. Αυτό είναι κουνέλι. Και το άλλο τι ήταν, λαγός. Και τα 2 κουνέλια ήτανε. Άσπρα με ροζ ζουφτάκια. Λοιπόν, νούμερο 8, απογοητεύτηκα. Στην 9η ημέρα του Δεκεμβρίου, για να δω τι θα είχε, για να δω, πού είναι το 9. 9 Δεκεμβρίου. Α, ήταν μέσα στα γράμματα και δεν το έβλεπα. Να το. Για να δούμε. Δαχτυλιδάκι. Τι δαχτυλιδάκι μας έτυχε στις 9 Δεκεμβρίου. Α, μάλιστα, αυτό δεν είναι και χριστουγεννιάτικο να πεις. Ένα απλό στρασάκι, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ διακριτικό. Ένα μονόπετρο. Ψεύτικο, αλλά μονόπετρο. Αυτό θα το φορέσω. Μια χαρά. Πολύ κομπλέ. Πολύ κομπλέ. Απλά πραγματάκια καθημερινά που δεν πάνε χαμένα ποτέ. Και στο νούμερο 9 του παιδικού ημερολογίου, τι έχουμε. Αυτό τώρα τι είναι? Παρακαλώ βοηθήστε με. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Μοιάζει με το κουνελάκι που άνοιξα πριν, αλλά δεν είναι. Μπορεί να καταλάβει κάποιος τι είναι αυτό? Είναι ένα αποτυχημένο κουνελάκι αυτό. Για να δούμε στο νούμερο 10 τι έχουμε στο νούμερο 10. Να το, εδώ μέσα στα αστεράκια, τα ωραία, τα εορταστικά.
Τι έχει μέσα το νούμερο 10, τι έχει. Είναι ένα ωραιότατο κρεμαστό με ένα ελαφάκι. Τέλειο, σας αρέσει? Είναι κολιέ με ένα ελαφάκι, πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό. Διακριτικό και όμορφο, ωραία λυσιδίτσα λεπτούλα. Και εδώ τι έχουμε στο νούμερο 10 του παιδικού ημερολογίου? Έχουμε έναν αστερία, ωραίος αστερίας. Τώρα μιλάμε σωστά. Ένας αστερίας. Μάλιστα. Έλα Μπόμπ σφουγγαράκι. Έλα Πάτρικ. Σταμάτα. Μπόμπ σφουγγαράκι είμαι. Λεφτά. Ναι, ο Σπύρος είναι, όχι. Λεφτά. Όχι, αυτό είναι ζωντανό που ακούτε. Πάμε στο 11 τώρα. Ο κύριος Καβούρης. Λεφτά. Λεφτά. Έλα, πάμε στο 11. Νούμερο 11, τι έχει μέσα, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλειο. Για πες το με μπω σφουγγαράκι. Είναι τέλεια Μπόμπ. Αυτό. Είναι κόκκινα φιονγκάκια. Παλιά φορούσα συνέχεια σκουλαρίκια φιονγκάκια και αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι κόκκινα φιονγκάκια, μικρούτσικα και πάνω στο αυτί. Νομίζω ότι μέχρι τώρα αυτό είναι το αγαπημένο μου. Έχω φορέσει τις νυφάδες. Δεν τις αλλάζω τώρα. Εντάξει, άστης, εκεί μου αρέσουνε. Αλλά το φιονγκάκι το κόκκινο νομίζω ότι είναι αυτό που θα φορέσω πιο πολύ από όλα φέτος τα Χριστούγεννα. Το νούμερο 11 μου έδωσε πάρα πολύ μαγεία. Για να δω το νούμερο 11 των παιδιών τι θα είχε μέσα. Πού είναι το 11, να το εδώ πάνω. Και τι έχει μέσα το νούμερο 11? Έχει μέσα ένα χοντρό λαγουδάκι. Είναι μπαμπάτσικο λαγουδάκι που όλο μου πέφτει. Ένα διαφορετικό λαγουδάκι. Και πάμε στο νούμερο 12. Ωραία, έχουμε πολλά ακόμη να ανοίξουμε. Να το νούμερο 12. Είμαστε έτοιμοι να δούμε τι έχει μέσα. Για να δω. Ένα δαχτυλιδάκι. Και πάνω που πήγα να πω ότι είναι δαχτυλίδι τριχάλος. Όχι. Είναι ένα δαχτυλιδάκι με δεντράκι χριστουγεννιάτικο. Αχ, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Αυτά τα διακριτικά αξεσουάρ που όμως έχουν και λίγη μαγεία μου αρέσουν πάρα πολύ. Και στο νούμερο 12 του παιδικού ημερολογίου έχει μέσα ένα γαλάζιο λαγουδάκι. Τι έχουν πάθει με τα λαγουδάκια σε αυτό το ημερολόγιο, πείτε μου. Είναι γαλάζιο λαγουδάκι. Ημέρα νούμερο 13. Στην 13η μέρα του Δεκεμβρίου θα ανοίγαμε ένα μεγάλο κουτάκι, το οποίο μέσα θα είχε... κολλιέ με το μπισκοτούλι. Το έχω λατρέψει, μιλάμε έτσι. Λέτε να έχει και κολλιέ με τα φιωγκάκια που μου άρεσαν πάρα πολύ. Λοιπόν, κολλιέ μπισκοτούλης. Θα συχναλάζω τα χριστουγεννιάτικα αξεσουάρ μου αυτά τα Χριστούγεννα. Νομίζω ότι αυτό το Advent Calendar είναι καταπληκτικό για δώρο σε κάποια φίλη σας. Καταπληκτικό. Γιατί είναι και οικονομικό και έχει και πολύ ωραία πραγματάκια μέσα. Τώρα το παιδικό δεν ξέρω αν σας αρέσει, σας είπα. Δεν θα το έπαιρνα σε κάποιο παιδάκι δώρο, αλλά θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας. Δεν ξέρω. Για να το φτιάχνουν αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να ξέρουν κάτι παραπάνω από μένα, δεν ξέρω. Λοιπόν, το νούμερο 13 στο παιδικό ημερολόγιο, που είναι? Το νούμερο 13, λοιπόν, είναι μέσα ένα ροζ αρκουδάκι. Ένα ροζ αρκουδάκι, ξαπλωτό, χαλαροίτατο αρκουδάκι. Στο νούμερο 14, για να δούμε το νούμερο 14 τι κρύβει. Εδώ είμαστε. Το νούμερο 14 έχει μέσα... κάτσε καλά. Εντάξει. Είναι ένα βραχιόλι χριστουγεννιάτικο. Άκρος χριστουγεννιάτικο. Δεν ξέρω αν θα τα χρησιμοποιήσω αυτά, γιατί έχουν πάνω και γκουδουνάκια, τα οποία... δεν γκουδουνίζουνε βέβαια. Όχι. Όχι, δεν γκουδουνίζουνε. Όμως αυτό είναι λίγο έντονα. Μικρά βέβαια, φοριέται, δίνει ένα τόνο Χριστούγεννο που λέμε, αλλά δεν ξέρω, εντάξει, θα τα βάλω. Στο νούμερο 14 του παιδικού ημερολογίου όμως, τι έχει αναρωτιέμαι, δεν το βρίσκω κιόλας, πού είναι το, ανάτο, εδώ, ανοίγουμε το νούμερο 14 της αντίστροφης μέτρησης και έχει μέσα ένα... Εντάξει, αυτό είναι τέλειο. Τέλειο. Top. Είναι ένας γουλιός, ένας ζαλίγκαρος. Τέλειο. Αυτό θα το κρατήσω. Αυτό θα το κρατήσω για μένα.
Ναι, αγαπώ τα χοχλιδάκια πάρα πολύ. Δεν τα τρώω, δεν μπορώ, είναι φίλοι μου. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 15. Το νούμερο 15 μάλλον έχει δακτυλιδάκι. Μου φαίνεται μικρούλι, για να δούμε. Ναι, είχα δίκιο, έχει δαχτυλιδάκι μέσα. Ποιο δαχτυλιδάκι? Α, υπέροχο! Άκρος χριστουγεννιάτικο, άκρος εορταστικό, διακριτικό, πανέμορφο. Ένα ζαχαρωτό μπαστούνάκι σε δαχτυλιδάκι. Ξετρελαίνομαι. Εντάξει, τέλειο. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Έλα ρε εσύ, τα έχουν κάνει πολύ ωραία. Να το λέμε, παιδιά, να το λέμε. Στο νούμερο 15 του παιδικού ημερολογίου, ποιος μπορεί να ξεπεράσει το φίλο μου το Σαλίγκαρο? Για να δούμε αν κάποιος θα τον ξεπεράσει. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Α, μάλλον μονόκερος. Είναι μονόκερος. Είναι ένας ροζ μονόκερος στο νούμερο 15. Είναι ένας ροζ. Βρωμάμε. Πρέπει να συντέλθω από αυτή την περιοδιά τώρα. Πάμε στο νούμερο 16. Νούμερο 16. Είμαστε εδώ. Αυτό μαντεύω ότι θα είναι βραχιολάκι. Από το σχήμα των κουτιών τα έχω μάθει πια λιγάκι. Για να δούμε. Yes! Είναι το υπέροχο φιωγκάκι το κόκκινο σε βραχιολάκι. Αυτό είναι τέλειο, ρε παιδιά, μα δεν είναι όνειρο? Πανέμορφο, πραγματικά. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το βραχιολάκι με το κόκκινο φιωγκάκι. Λοιπόν, την ημέρα νούμερο 16, εδώ πάνω, για να δούμε τι έχει μέσα το 16. Τι είναι αυτό, καλέ? Α, ένας κίτρινος σκατζόχυρος. Ναι, είναι ένας κίτρινος σκατζόχυρος. Έχω μέχρι τώρα 3 σκατζόχυρους. Ας βάζανε τουλάχιστον περισσότερα ζωάκια. Όχι τα ίδια και τα ίδια. Πώς θα κάνουμε συλλογή? Για να πάμε στο νούμερο 17. Αυτό το μικρό πρέπει να είναι δαχτυλίδι μαντεύω. Για να δούμε αν θα πέσω μέσα στο 17. Έπεσα έξω, είναι τέλειο, είναι καλύτερο από ό,τι περίμενα. Είναι τα σκουλαρικάκια, τα αντίστοιχα με το δαχτυλιδάκι που ανοίξαμε πριν, και είναι τα μπαστούνάκια, τα ζαχαρωτά σε σκουλαρικάκι. Άχου τα καλά μου είναι, μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Και στο νούμερο 17 του παιδικού ημερολογίου, τι είναι εδώ? Κάτι κίτρινο. Είναι κίτρινο γατάκι? Ναι. Αρκουδάκι? Αυτό τώρα με έχει μπερδέψει λίγο. Τι λέτε να είναι? Αρκουδάκι μάλλον. Ή γατάκι. Ωραία, πάει το 17. Πάμε στο νούμερο 18. 18. Τι κρύβεις για μας? Α, δαχτυλίδια. Όπα, τέλειο. Είναι 2 δαχτυλιδάκια μαζί και γράφουν Merry Xmas, Merry Christmas. Τι ωραία. Μπορείς να τα βάλεις και σε 2 διαφορετικά δάχτυλα και να έχεις Merry Christmas, ξέρω, ή στο ίδιο χέρι, Merry Christmas. Πάρα πολύ έξυπνο αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και πάμε στο ημερολόγιο το παιδικό με το νούμερο 18. Εδώ είμαστε. Νούμερο 18. Θα αποκεφαλίσουμε έναν μπισκοτούλι για να το ανοίξουμε και μέσα θα βρούμε ένα πρόβατο. Νούμερο 19. Για να δούμε τι άλλο θα προσθεθεί στη συλλογή μου με χριστουγεννιάτικα αξεσουάρ. Τι έχει μέσα? Και έχει το ελάφι σε βραχιόλι. Είναι το ελάφι σε βραχιολάκι. Για την περίοδο των γιορτών είναι πάρα πολύ ωραίο. Διακριτικό, δεν είναι too much. Μια χαρά. Και στην ημέρα 19, οι πιο μικροί φίλοι θα άνοιγαν για να βρουν ένα, για να δούμε, τι θα βρίσκανε. Θα βρίσκανε έναν κίτρινο δεινόσαυρο, ένα στεγόσαυρο. Στεγόσαυρος δεν είναι αυτός? Καλά δεν τα λέω? Στεγόσαυρος είναι, είμαι σίγουρη. Κάτι ξέρουμε και από δεινόσαυρους, μην νομίζετε. Λοιπόν, και πάμε στο νούμερο 20. Τελειώνουμε. Τι έχει το νούμερο 20? Μεγάλο πορτάκι μέσα. Και έχει αυτό που ήθελα. Να το, αυτό που ήθελα. Το κόκκινο φιωγκάκι σε κολλιέ. Τέλειο, καταπληκτικό, έχω ενθουσιαστεί. Το κόκκινο φιωγκάκι σε κολλιέ. Δείτε το τι όμορφο που είναι. Και στο νούμερο 20 του παιδικού ημερολογίου, εδώ, για να δούμε τι έχει. Εδώ, για να δω, κάτι μόβ.
Είναι μόβ, είναι και γλιτσερό. Είναι. Δεν μπορώ που το πιάνω, αλήθεια. Το συγκεκριμένο δεν μπορώ που το πιάνω. Στο νούμερο 21 γρήγορα. Και έχουμε και λέμε, είναι... Τι είναι? Πανέμορφο δαχτυλιδάκι, πανέμορφο. Έχει μια χιονονιφάδα, σαν τα σκουλαρικάκια που φοράω, σε ένα πολύ ωραίο διακριτικό δαχτυλιδάκι, με ένα τόσο δούλι στρασάκι στη μέση. Τι ωραίο που είναι. Πω, τι ωραίο που ήταν αυτό τώρα. Με παρηγόρησε για τη σκουλικαντέρα που άνοιξα πριν. Και στο νούμερο 21 του ημερολογίου για παιδιά. Και τι έχει μέσα? Τι είναι αυτό? Πίκατσου. Όχι. Είναι... Ο Τσάρμαντερ. Ο Τσάρμαντερ είναι. Τι είναι αυτό πτεροδάκτυλος, υποτίθεται? Είναι λίγο σαν Pokemon αυτά. Η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά είναι λίγο σαν Pokemon, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Νούμερο 22 και τελειώνουμε. Πω, τελειώνουμε. Γιατί? Τι έχει μέσα το 22, για να δω τι. Αχ, η αγαπημένη μου χιονονιφάδα σε βραχιόλι. Τι τέλειο. Πω. Λοιπόν, δεν ξέρω, η χιονονιφάδα ή τα φιωγκάκια. Δεν ξέρω, και τα δύο είναι καταπληκτικά. Πάρα πολύ ωραίο βραχιόλι, θα το φορέσω σίγουρα. Και στο νούμερο 22 του παιδικού ημερολογίου θα αποκεφαλίσω έναν ακόμη μπισκοτούλι για να το ανοίξω. 22. Μέσα στο 22 βρίσκω ένα δεινόσαυρο από αυτόν. Αχ, πώς τον λένε? Είναι αυτός ο δεινόσαυρος που η ουρά του ήταν σαν πέτρα και μπορούσε και έσπαγε τα πάντα. Αχ, πείτε μου πώς τον λένε, θυμίστε μου ρε παιδιά. Και στο νούμερο 23. 2 κουτιά έμειναν μόνο. Μεγάλο κουτί. Εντάξει, οκ. Κρίκους φοράω πάρα πολύ. Αυτή είναι εορταστική κρίκη. Είναι οριακά για μένα. Για μένα έτσι είναι στο όριο. Είναι οριακά για τους Ολυμπιακούς. Κόκκινο και λευκό και ασημή λίγο. Κρίκη. Ωραίοι, δεν είναι πολύ μεγάλη, το βλέπετε έτσι, μια χαρά. Και είναι στο 23, έλα μην με απογοητεύσει τώρα στο τέλος αυτό το ημερολόγιο, ελπίζω το 24 να μου αποζημιώσει. Πριν ανοίξω όμως το 24, θα ανοίξω το 23 από το παιδικό ημερολόγιο, για να δω τι ζωάκι θα προσθεθεί στη συλλογή μου. Λοιπόν, ευτυχώς που δεν το άνοιξε αυτό το ημερολόγιο μόνο του. Τι είναι αυτό? Υποπόταμος. Ωραίος είναι. Και ήρθε η στιγμή, αγαπημένη μου, να ανοίξουμε την τελευταία πόρτα, τον αριθμό 24, την παραμονή των Χριστουγέννων. Θα ανοίγαμε αυτά τα πραγματάκια. Θα ανοίγαμε από το ημερολόγιο των Μπεϊζού. Yes! Κοίτα εδώ, μου το δώσανε και σε μακρύ και σε κοντό αυτό το σκουλαρίκι. Είναι σαν τα σκουλαρίκια που φοράω, λίγο διαφορετικά δηλαδή στο σχεδιάκι, δεν είναι ακριβώς το ίδιο τώρα που το βλέπω. Είναι ένα σετ χιονονιφάδες, σκουλαρίκι για το αυτάκι και κολλιέ. Χιονονιφάδα, είναι καταπληκτικό, είναι το απίστευτο τελείωμα για αυτό το Advent Calendar. Ενθουσιάζομαι full με αυτό εδώ, είναι καταπληκτικό, τέλειο. Μπράβο, δεν έχω λόγια για αυτό το Advent Calendar, μου αρέσουν πάρα πολύ, όμως δεν ξέρω, πείτε μου τη γνώμη σας, μπορεί σας να μην σας άρεσαν. Περιμένω να μου πείτε στα σχόλιά σας, αλλά πρέπει να ανοίξω και την τελευταία μέρα του παιδικού ημερολογίου. Το νούμερο 24. Είστε έτοιμοι να δούμε το τελευταίο πραγματάκι? Στο νούμερο 24 λοιπόν θα ανοίγαμε ένα κόλλημα. Έχουμε τα λαγουδάκια οι τύποι. Ένα λαγουδάκι. Χιονολαγουδάκι. Λευκό λαγουδάκι. Ξέρεις γιατί έχουν τόσα λαγουδάκια? Βρήκα. Άντε. Καλά, δείτε τι θα κάνω τώρα. Είναι σαν εμάς. Σαν εμένα. Είναι fans της Luna Lovegood. Και ποιος είναι ο προστάτης της Luna Lovegood? Το λαγουδάκι. Λοιπόν, αυτά είναι τα ημερολόγια τώρα που τα άνοιξα. Δεν έχουν καταστραφεί και πάρα πολύ. Εντάξει, αντέξανε την κακομεταχείρισή μου. Πολύ το ευχαριστώ και αυτό το βίντεο. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Παρόλο που μπορεί να φάνηκε ότι δεν μου άρεσε το ημερολόγιο αυτό με τα squishy πραγματάκια. Ήταν απολαυστικό, είχε πλάκα, εντάξει. Ελπίζω να σας άρεσε, για να πάρω και το ραβδί μου, και αυτό το βίντεο με ημερολόγια αντιστροφής μέτρησης. Θα έρθουν κι άλλα νομίζω. Εδώ θα είμαστε να τα πούμε. Και ο Δεκέμβριος προχωρά. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο, μην ξεχνάτε ποτέ να φροντίζετε τον εαυτό σας και να κρατάτε τη φαντασία σας δυνατή. Γεια σας! While we may come from different places and speak in different tongues, our hearts beat as one.